Εδώ νομίζω είναι ένα από τα πιο ωραία πάρκα. Πω που νιώθω όταν ευθύνει τη Λέτσα τώρα. Νομίζω είναι από τα πιο ωραία πάρκα του. Λοιπόν, Σίσκο, Έλα. πες μου λίγο τι σημαίνει αυτή η πινακίδα για σένα. Λοιπόν, Τι βλέπουμε εδώ. δεν έχω ξαναδεί εταιρεία να διαφημίζει ότι έχει πάρει 25 εκατομμύρια series funding με απλά να σου φλεξάρει το πόσα λεφτά έχει χτίζοντας billboards. Δηλαδή, οι τύποι πήραν 25 εκατομμύρια και αποφάσισαν απλά να φλεξάρουν. Κοιτάξτε, έχουμε τόσα λεφτά που πετάμε billboards. Μου φαίνεται πάρα πολύ περίεργο ότι απλά σηκώσανε ένα γύρο χρηματοδότηση 25 χιλιάρικα. Όχι. 25 million. Και οι τύποι λένε ωραία. Τώρα που σηκώσαμε 25 million, θα κάνουμε. Να κάνουμε διαφημίσεις για να δείξουμε πόσα λεφτά σηκώσαμε. Ισχύει. Ultra flex. Αυτό είναι τα πρωινή γραφεία του Airbnb. Δηλαδή εδώ καθόταν ο Brian Chesky. Εκεί ακριβώς, Ναι, ναι, ναι. Το πιο ακραίο είναι ότι εδώ πέρα είναι το meeting room και εδώ είναι όλο το Σαν Φρανσίσκο. Οπότε ναι, crazy. Λοιπόν, αυτό το countdown είναι 4 μέρες και είναι για το World Event. Είναι ένα Chrome extension που έχουμε φτιάξει για να δημιουργήσουμε λίγο αυτό το agency εντός της εταιρείας, ότι κάθε φορά που θα ανοίγεις το browser σου θα βλέπεις πόσες μέρες μένουν για το event, και αυτό το έχουμε κανένα δίμηνο τώρα, οπότε από 67 μέρες, ας πούμε, που το θυμάμαι εγώ, έχουμε φτάσει στις 4. Και τώρα που είναι οι τελευταίες μέρες, όντως αγχώνομαι, γιατί θα ανοίγω και βλέπω 5, 4, 3, 2, 1. Εγώ να ξέρεις ανυπομονώ για την ομιλία του Sam Altman και θα είναι και η πρώτη φορά που τον πετυχαίνουμε από κοντά. Ναι, Οπότε αυτό θα είναι insane. το Sam, το φιλαράκι. Νομίζω ότι ο περισσότερος κόσμος δεν ξέρει που μας ακολουθεί τι είναι η WorldCoin. Θες να το περιγράψεις πολύ γρήγορα? Νομίζω θα έχουμε αρκετά πλάνα από το event και Αν το πεις σε μία φράση. σε μια φράση. Digital identity επόμενης γενιάς. If you know, you know. Αυτό είναι ένα μηχάνημα 10.000, το οποίο έχει 12 διαφορετικές γεύσεις νερού, με ηλεκτρολίτες, ζεστό, κρύο, χλιαρό. Και ήταν αστείο για τη διάρκεια που πήραν αυτό το μηχάνημα. Μας είχαν παραπονεθεί ότι ξοδεύουμε 200 ευρώ παραπάνω για ένα σερβερ και είχαν πάρει αυτό το μηχάνημα με 10.000, ας πούμε. Γιατί να πάρεις 10.000 ευρώ για μηχάνημα για να πίνεις νερό? Light sparkling, ambient. Μπρο, απλά θα έπαιρνα νερό βρύσης. Γιατί το κάνουν τόσο σύνθετο? Να μου πεις εντάξει. Crazy. Έχουν καρέκλες 2.000 ευρώ. Ναι, ναι. Take a look around. Feel the energy. 400 of us here flying in from around the world. But before I continue, Λοιπόν, πες μας σε τι φάση είμαστε, πού πάμε και γιατί είσαι τώρα με το λάπτοπ. Αυτή τη στιγμή τώρα κάνω κάποια τελευταία fix στο κώδικα, γιατί έχουμε κάνει bugs ακόμα και πάμε προς το event. Η ώρα είναι 5 παρά 20, 7 η ώρα αρχίζει το event, η ομιλία του Sam Altman και του Alex Miner. Και πολύ hype, αλλά και άγχος ταυτόχρονα. Θεωρώ απίστευτο ότι είναι 2 ώρες πριν το event και εσείς ακόμα κάνετε push στο product. Εγώ φτιάχνουμε ακόμα ψάχνουμε αλλαγές. Λοιπόν, τα λέμε μετά. We wanted a way to make sure that humans stayed special and central in a world where the internet was going to have lots of AI-driven content. We wanted a way to think about how we were going to distribute access to these systems' resources. And we started brainstorming about what that might look like. The initial ideas were very crazy. Then we came down to one that was just a little bit crazy, which became World. So this is the Orb. It's powered by the latest NVIDIA Jetson processor, running sophisticated AI models, using a number of visible light and infrared sensors to determine humanness. So introducing Orb Mini, the first truly mobile Orb. With people carrying Orb Minis wherever they go, it's going to provide greater access to verifications. This will increase verification scale, another factor of 10, giving verification access to billions.
POV 8 η ώρα το πρωί στο Caltrain. Ετοιμαζόμαστε για να πάμε Stanford. Χθες ήταν ατελείωτη μέρα, νομίζω η καλύτερη και δεν μπορούσαμε να είχαμε ζητήσει κάτι παραπάνω. Για πες λίγο τι κάναμε. Νομίζω το έχουμε αναφέρει και νωρίτερα, αλλά το barbecue με τους founders ήταν απίστευτο, γιατί υπήρχε αυτό το συναίσθημα της οικειότητας, ένιωσες πάρα πολύ οικία, χωρίς να ξέρεις πρακτικά κανέναν, ξέραμε ελάχιστους ήδη. Και υπήρχε και η διάθεση για πολλή συνεργασία. Ναι, υπήρχε διάθεση για συνεργασία και αυτό είναι γενικά πολύ σπάνιο, αλλά βγάζει νόημα γιατί μάθαμε ότι το community από Greek founders εδώ στο Σαν Φρανσίσκο είναι από 50 έως 100 άτομα, που σημαίνει ότι είναι ελάχιστο. Οπότε ναι, όσοι είναι τελικά εδώ είναι απλά πολύ ενωμένοι. Τώρα λοιπόν φεύγουμε, πάμε Stanford. Εκεί θα γνωρίσουμε τον Alex Kaliva. Κάνει MBA εκεί, ήταν ex-product στην Amazon και θα μας δείξει λίγο το πανεπιστήμιο, τα startup hubs και μετά μπορούμε να πάμε και ένα ακόμα καφέ. Ναι. Τα λέμε εκεί. Αυτό που ξέχασε να πει ο Τίνος είναι ότι μετά το barbecue πήγαμε γραφείο, γκραϊντάραμε 3 ώρες και πήγαμε μετά για ένα dinner με έναν executive από τη WorldCoin. Crypto founder. Ex-crypto founder. Twice. Έχει πουλήσει 2 εταιρείες, έχει κάνει διάφορα. Και πήγαμε στο εστιατόριο, στο Zuni Café, το οποίο πηγαίνει συνέχεια ο Jack Dorsey, ο οποίος είναι ο founder του Twitter και του Square πλέον. Και πολύ μοναδική εμπειρία και μετά από ένα τέτοιο τόσο ωραίο εστιατόριο, τι πας να κάνεις. Που φάγαμε και σκάσαμε έτσι, δηλαδή. Ναι. Πολύ φαγητό. Τι πας και κάνεις, μόνο μια επιλογή. Πας in and out. Ναι. Οπότε πήγαμε in and out με τα Σάρα μετά και μετά dead, 12 η ώρα. Να είμαι ειλικρινής, δεν μου φάνηκε περίεργο που Σάββατο κάτσαμε γραφείο. Δηλαδή μετά τον barbecue δεν γύρισαμε σπίτι, πάμε να δούμε την πόλη. Δεν μου φάνηκε περίεργο ότι απλά πήγαμε γραφείο και κάναμε grind μέχρι τις 8 η ώρα το απόγευμα. Οπότε είναι θέμα συνήθειας και πρέπει να το τραβάει και η πόλη. Δηλαδή όταν βλέπεις γύρω σου ότι όλοι είναι στο ίδιο mindset, το κάνεις. Μάτα, θα πέσει. Σου ζω στο Stanford. Ρε φιλείς από το γούμερο. Είμαστε στο Stanford και συνειδητοποιώ, ρε παιδί μου, πως το meme και καλά ότι άμα είσαι Stanford engineer μπορείς μετά να βρεις πάρα πολύ εύκολα funding, που ισχύει σε έναν βαθμό. Είναι εδώ πέρα ακριβώς που βρισκόμαστε. Δηλαδή είμαστε στο μέρος όπου γίνονται πράγματα. Τελειώσαμε το visit που κάναμε. Γνωρίσαμε τον Alex, απίστευτος τύπος. Τώρα κάνει MBA εδώ. Πριν δούλευε, όπως σας είπαμε, στην Amazon. Μας έδειξε λίγο around campus. Πόσοι Έλληνες είπε? Είναι τρελό ότι στο συγκεκριμένο MBA κάθε 4 χρόνια εμφανίζεται ένας Έλληνας. Οπότε καταλαβαίνουμε ότι είναι πολύ δύσκολο να μπεις εδώ και πρέπει να είσαι πραγματικά exceptional. Αυτό που είδαμε σίγουρα στο campus είναι ότι πραγματικά είναι αχανές, δηλαδή πήραμε ποδήλατα και το γυρίσαμε όλο, που ήταν top εμπειρία. Κάτι άλλο που έτυχε είναι ότι τώρα έχουμε προσπαθήσει 2 φορές με τον Τάκη να πάρουμε βιβλία από τη βιβλιοθήκη και έχει ανοίξει 2 φορές συναγερμός για φωτιά. Οπότε ακόμα δεν έχουμε καταφέρει και βρήκαμε ευκαιρία να τραβήξουμε αυτό το βίντεο τώρα μέχρι να ξαναπροσπαθήσουμε. Είναι ακραίο το πόσο startup community υπάρχει εδώ και νομίζω πόσοι founders έχουν ξεκινήσει από εδώ τα δικά τους πράγματα. Νομίζω Πάρα πολύ, ναι. Πάρα πολλές ιδέες έχουν ξεκινήσει από εδώ. Μας είπε ο Άλεξ ότι υπάρχουν πάρα πολλά incubators και accelerators στο Stanford. Ένα από αυτά λέγεται Startup Garage και το έχει ξεκινήσει ένας Ελληνοκύπριος, που αυτό είναι insane γιατί είμαστε στην άλλη άκρη του πλανήτη. Και ναι, μακάρι να έχουμε περισσότερο χρόνο να γνωρίσουμε και άλλους founders, αλλά είναι Κυριακή πρωί,
και οι περισσότεροι ξεκουράζονται. Κάτι άλλο ενδιαφέρον είναι ότι έχει πάρα πολλά hackathons τα οποία γίνονται συνέχεια. Μας είπε ότι κάθε εβδομάδα έχει hackathon και είναι κάτι το οποίο μας λείπει στην Ελλάδα και μακάρι να το είχαμε. Νιώθω ότι έχουμε επισκεφθεί ένα μουσείο, γιατί περπατάμε ας πούμε και βλέπουμε ένα κτίριο λέει Sequoia Hall. Βλέπουμε ένα άλλο κτίριο που λέει Packard. Και όλοι αυτοί κάπως έχουν περάσει από εδώ πέρα, είτε ήταν φοιτητές, κάποιες εταιρείες έχουν ξεκινήσει από εδώ πέρα, από το Palo Alto. Ας πούμε μου έλεγες πριν, θυμάμαι που μου έλεγες πριν ότι εδώ κοντά είναι το γκαράζ το οποίο είχε ξεκινήσει ο Steve Jobs στην Apple. Όντως. Οπότε Θεότρελο, έτσι. όλα είναι το κέντρο της τεχνολογίας εδώ. Ναι, είναι το κέντρο του κόσμου. Και αυτό που κρατάω, πάμε λίγο προς τα εκεί. Αυτό που κρατάω πολύ από την κουβέντα μας με τον Άλεξ είναι ότι το mentality εδώ δεν είναι να λύσουμε προβλήματα τα οποία υπάρχουν αυτή τη στιγμή στον κόσμο. Το mentality εδώ είναι Ο τρόπος που σκέφτονται εδώ πέρα για το τι startups θα χτίσουν και εταιρείες τεχνολογίας είναι προσπαθούν να βρουν τι προβλήματα θα υπάρχουν σε 5 χρόνια από τώρα, να τα λύσουν. Και όχι δηλαδή απλά να λύσουμε το πρόβλημα που υπάρχει αυτή τη στιγμή στον κόσμο, αλλά αυτά τα οποία θα δημιουργηθούν σε 5 χρόνια από τώρα. Και αυτό που λέγαμε με τον Τάκη είναι ότι είναι ίσως πιο εύκολο να το προβλέψεις αυτό όταν βρίσκεσαι στο μέτωπο της τεχνολογίας, εκεί που όλα συμβαίνουν, παρά το να είσαι στην Ελλάδα που ούτως ή άλλως είμαστε 10 χρόνια, Ναι, είμαστε 10 χρόνια πίσω. Οπότε πρέπει να σκεφτείς σε 10 χρόνια τι γίνεται. Ναι, είναι δύσκολο. Αλλά εντάξει, δικαιολογίες υπάρχουν πολλές και πάντα θα υπάρχουν. Νομίζω αν έχεις τη δυνατότητα να βρεθείς σε τέτοια μέρη, ανοίγει πάρα πολύ το μυαλό σου. Και αυτό που ακούσαμε και από πολλούς είναι ότι το να κρατήσεις επαφές με εδώ πέρα, να έχεις κάποια connections, αυτό είναι more than enough. Δηλαδή δεν χρειάζεται να έρθεις εδώ πέρα και να αλλάξεις όλη σου τη ζωή. Άμα έχεις κάποιες σημαντικές επαφές εδώ πέρα, μπορούν να σου ανοίξουν πάρα πολλές πόρτες, να σε συνδέσουν στα σωστά VCs, να πάρεις ιδέες για το τι θα μπορούσες να χτίσεις, να βρεις co-founders και στο τέλος της ημέρας αυτό είναι που αξίζει και το value το οποίο παίρνεις από το να είσαι Silicon Valley, όχι το να είσαι στο day-to-day εδώ πέρα. Αυτό δεν έχει και τόσο σημασία. Κράτα να πω και κάτι ακόμα. Αυτό το οποίο μας έχουν δώσει πάρα πολύ έμφαση όλοι είναι ότι γενικά το startup οικοσύστημα εδώ είναι huge, αλλά οι Έλληνες οι οποίοι είναι founders στο Σαν Φρανσίσκο και στο Πάλο Άλτο είναι ελάχιστοι. Και το αναφέραμε εδώ και στον Άλεξ και μας είπε ότι πρέπει να είναι γύρω στους 50. Οπότε το νούμερο είναι πολύ μικρό, αλλά απ' την άλλη είναι όλοι τόσο δεμένοι και κοιτάνε να βοηθήσουν ο ένας τον άλλον ώστε κάτι να βγει τέλος πάντων. Και όταν είσαι 15 ώρες μακριά από την Ελλάδα, μακριά από το σπίτι, αυτοί οι 50 που θα σε καταλάβουν είναι πάρα πολύ πρόθυμοι να βοηθήσουν. Και τα connections εδώ λένε ότι είναι πολύ, ξέρεις, πώς το είπαν, transactional γενικά όλες οι επαφές. Αλλά με τους Έλληνες, από ό,τι καταλάβαμε, δεν είναι έτσι. Γιατί χρειάζεται αυτή η στήριξη και δεν γίνεται αλλιώς. Είναι όντως deep connection. Εμείς αυτό ζήσαμε τώρα με 2 μέρες. Θα συμφωνήσω. Λοιπόν, τα λέμε πάλι μετά. Σου έχω μια πολύ hot ερώτηση από πριν και την κρατάω, με βασανίζει λίγο. Για πες. Γιατί να έρθει κάποιος εδώ, ρε φίλε? Τι έχει να κερδίσει από αυτή την πόλη? Τι έχει να κερδίσει από το Σαν Φρανσίσκο? Καλή ερώτηση. Είναι μια πόλη στην οποία συμβαίνουν τόσα πολλά ταυτόχρονα. Δηλαδή, νιώθεις ότι είναι όντως το tech κέντρο του κόσμου. Δηλαδή, όσον αφορά τη τεχνολογία, όλα συμβαίνουν εδώ. Άμα δεις όλες τις startup που χρησιμοποιούμε όλοι σε καθημερινή βάση, όλες έχουν χτιστεί εδώ και είναι κάτι που παίρνεις από την ενέργεια της πόλης. Με το που μπαίνεις μέσα, ας πούμε, βλέπεις όλα τα tech billboard, περπατάς και βλέπεις δίπλα στα γραφεία από εταιρείες, από εφαρμογές που έχεις κάθε μέρα στο κινητό σου, π.χ. τη Strava που είδαμε πριν. Και το περιβάλλον σου δίνει ουσιαστικά από μόνο του μια όθηση. Σου αφαιρεί τους περιορισμούς για το τι πιστεύεις εσύ ο ίδιος ότι είναι δυνατό. Το τι μπορείς να κάνεις, το πού μπορεί να φτάσει μια ιδέα και το τι μπορείς να φτιάξεις με τη δουλειά σου. Έχω να προσθέσω κι εγώ κάτι. Θα κάνουμε μια αλλαγή. Άντε, κάνουμε. Τι έχεις να προσθέσεις? Κοίτα, εγώ αυτό που θα πρόσθετα είναι ότι σαν πόλη σου κόβει όλους τους περιορισμούς. Δηλαδή δεν νομίζω ότι όποιος έρχεται εδώ θα έχει
πάρα πολύ ζωή. Και αυτό συζητάγαμε με τον Αθηναγόρα, ότι όταν αποφασίζεις να έρθεις από την Ελλάδα στο άλλο μέρος, στην άλλη άκρη του κόσμου, έρχεσαι για ένα σκοπό. Και είναι σημαντικό να μην έχεις noise στη ζωή σου. Και ένα από τα noise είναι, ας πούμε, το να βγεις για ένα ποτό την Παρασκευή βράδυ. Συζητάγαμε και με τον Αθηναγόρα και με τον Άλεξ αλλά και άλλους founders, ότι την Παρασκευή το βράδυ το normal είναι να κάτσεις σπίτι και να κάνεις grind. Ή μας είπε το πόσο φυσιολογικό είναι 3 η ώρα το βράδυ να περνάς από τη βιβλιοθήκη και να είναι γεμάτη από φοιτητές, από founders, από hustlers που απλά κάθονται και κάνουν grind. Οπότε ναι, αυτή είναι η κανονικότητα. Και βέβαια εδώ έρχεται και το μεγάλο δίλημμα ότι χρειάζεται να έρθω στην άλλη άκρη του κόσμου για να κόψω όλο το θόρυβο και να αφοσιωθώ σε αυτό που θέλω. Εγώ πιστεύω ότι δεν πρέπει να είναι έτσι τα πράγματα, αλλά αν αυτό είναι κάτι που χρειάζεσαι, okay. Το ερώτημα όμως που προκύπτει μετά από τέτοιες κουβέντες είναι πολλές φορές, ωραία, και τώρα εγώ τι να κάνω με αυτά που έμαθα. Και το λέμε εμείς που είμαστε εδώ, αλλά σίγουρα πολλοί κόσμος θα αναρωτιέται πώς μπορώ να βρεθώ σε μια τέτοια θέση. Και εκεί που εγώ καταλήγω είναι ότι θα τα φέρει η ζωή με πάρα πολλούς τρόπους. Οπότε, αν συνεχίσεις να ψάχνεσαι, να αναζητείς, να μην κάθεσαι γενικά σε μια ησυχία, να κυνηγάς ευκαιρίες, δηλαδή να στείλεις ένα cold message, ένα cold email. Κυριολεκτικά, εμείς στο Σαν Φρανσίσκο ξέραμε ευτυχώς, είμαστε όντως ευγνώμονες που έχουμε κάποιες επαφές που και αυτές έχουν χτιστεί από το μηδέν, αλλά στείλαμε σε πολλούς ανθρώπους που δεν ξέραμε καν και τους στείλαμε με την πρόφαση ότι να βγούμε για ένα καφέ, για ένα περπάτημα, όπως και πάντα γίνεται αυτές τις μέρες, να συζητήσουμε για πώς είναι η ζωή εδώ, πώς να κάνεις move out εδώ, δηλαδή πώς να κάνεις move in στο Σαν Φρανσίσκο από την Ελλάδα. Και είναι όλοι τόσο βοηθητικοί, οπότε απλά πάρε το βήμα, στείλε το μήνυμα που νιώθεις πάρα πολύ άβολα να στείλεις και ναι, δεν ξέρεις τι μπορεί να προκύψει. Δεν υπήρχε περίπτωση να τον γνωρίζαμε αλλιώς.